φωτογραφία τα κάνεις όλα. Πολύ τάσιμος. Αν δεν μου δώσει δεν θα φύγω. Δώσε του σκηνή ρε. Δίνε του με το χέρι, δίνε το άνετα. Κρέμονται κάτι. Ένα μικρό βήμα για την ανθρωπότητα. Για ένα μικρό βήμα για μένα, ένα μεγάλο βήμα για το μάθημα. Το κάνει το βήμα. Ωραία, πως κρεμάει. Κάτω το βράχο. Έχει κουμπί μετά να ανέβει. Πετλίες. Για να δούμε πόσο γερά είναι τα συστήματα. Στον αδελφό σου θα το δούμε. Έχει κάνει ξένο. Έχει ξένο άνθρωπο. Πολύ κάτι φορά έχει κάνει. Και πάω από την άλλη τρεις. Να κάνουν τι. Να κόψουν το σκηνή γρήγορα. Να βοηθήσουν να τον πιάσουν. Ναι, πήγαινε από πέρα, πήγαινε πέρα.